Λύσεξαν όλα τα site, καταραίει η κυβέρνηση και καταραίει η κυβέρνηση. Και η κυβέρνηση δεν μας λέει όμως που τέτοια τύχη να ήταν η φτιά μας. Να καταρρεύσει και να μην ματασκωθεί ποτέ. Να κάνω γλέντρι κούβερτο, να φέρω τον καψάλι να τραγαδάει. Όλοι πάνω απόψε θα κάνω πανικό, θα τα σπάσω, θα φτάσω μέχρι τα αστέρια. Άιντε πάμε, πετάμε τι βράδυ μαγικό, όσοι τον ψηφίσατε σηκώστε χέρια να σας δω και από μια μούτζα. Δεν ξέρω αν το είπα σωστά το τραγούδ, αλλά κάπως έτσι λέει. Τι γλέντι θα να ήταν αυτό, μόλις θα ανάγκα κατέρευσε η κυβέρνηση, έπεσε κάτω. Πω. Όχι γλέντι θα να ήταν αυτό. Όχι χορός θα να πέφτει. Όχι πιστά θα να είχαμε. Το μολόιμα θα γίνονταν. Αλλά άμα τα να έχεις τύχει από γκουρτσά, τελείωσες. Έχει τυχερό ο κόσμος στις άλλες χώρες. Οι κυβερνήσεις πέφτουν, σε εμάς τίποτα, μπιτ. Τι να πεις.